Λοιπόν, μου ήρθε footer από Vivid Vibes και πάμε να το ανοίξουμε μαζί. Η εταιρεία γαμάει και τα κάνει όλα χειροποίητα, οπότε πάμε να το δούμε παρέα. Έρχεται σε αυτό το εξαιρετικό πακέτο και μέσα θα βρεις κάρτα Vivid Vibes με όλες τις πληροφορίες. Θα βρεις αυτοκόλλητο 1, αυτοκόλλητο 2. Θα βρεις καραμέλες και άλλα δύο αυτοκόλλητα ίδια, θα στα δείχνω τώρα. Και πάμε τώρα στο big thing, που είναι αυτό το φοβερό footer. Από πάνω κάνουν ανακαίνιση αν ακούγεται κάποια τυρπάνια. Είναι λοιπόν αυτό το footer, είναι όλο χειροποίητο, το χρώμα όπως το βλέπεις είναι όλο στο χέρι. Τα σχέδια είναι στο χέρι. Πάμε να το βάλουμε, γιατί έχω ήδη ενθουσιαστεί. Αχ, ωραία, top. Είναι πάρα πολύ απαλό από μέσα, χνουδωτό. Το χρώμα μου αρέσει πάρα πολύ. Το είχα δει σε ένα άλλο footer το οποίο είχε βγάλει και το ζήτησα να το κάνω περίπου ίδιο. Εμένα έχει και αυτά εδώ πέρα τα σχέδια τα οποία μου δίνουν κάτι μοναδικό. Και εντάξει, παρόλα έχω καθρέφτη από εδώ και το βλέπω. Top. Ευχαριστώ Vivid Vibes. Είμαι έτοιμη. Αχ.